Καλησπέρα, παιδιά. Σήμερα έχουμε ένα podcast σε ένα διαφορετικό χώρο, εκτός του Πανεπιστημίου. Είμαστε σήμερα με την ομάδα μας, εγώ και ο Μιλτιάδης, με καλεσμένο έναν πολύ καλό παιδί, έναν ιδιαίτερο άνθρωπο, τον Ανδρέα Μιχαήλοφ. Καλησπέρα, Ανδρέα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σου που ήρθες εδώ στην ομάδα μας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Είμαι κοντά σας. Να είσαι καλά, μπράτερ μου. Στην ουσία, κάνω τώρα μια ανακεφαλαίωση του τι κάνουμε στο podcast μας, στη σειρά των podcast μας. Ο σκοπός μας είναι να μελετήσουμε την υγιεινή ζωή στο διαδίκτυο, πώς προάγεται, πώς φαίνεται στο ίντερνετ η υγιεινή ζωή, μόνο στα media, αλλά γενικά στις σελίδες του διαδικτύου, γενικά σε κάποια site που έχουν μαχαζιά και δείχνουν τα φαγητά τους, γενικά πώς προάγεται η υγιεινή ζωή στο διαδίκτυο. Υπάρχουν κάποιοι influencers που προβάλλουν το δικό τους περιεχόμενο, με τον δικό τους τρόπο, δείχνουν διάφορες ασκήσεις. Και έτσι ο Ανδρέας με τη σειρά του ως έναν άτομο που ασχολείται μετά με τη γυμναστική, καλλισθενική συγκεκριμένα παραπάνω, αλλά γενικά σε όλα τα θέματα έχει έφεση ο Ανδρέας, είναι εξαιρετικός. Έχει το δικό του account στο Instagram και κάνει τα δικά του βίντεο με τον δικό του τρόπο, περνώντας ένα δικό του μήνυμα στα βίντεο του Ανδρέας. Αν θέλεις να μας λίγο για αυτόν, Ανδρέα, πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι με το να ανεβάζεις βιντεάκια γενικά στο Instagram, πώς σου ήρθε η έμπνευση? Λοιπόν, καταρχάς να πω ότι ήμουν πρώην αθλητής εν οργάνης γυμναστικής. Πώς ξεκίνησε όλο το κομμάτι, για να σου πω λίγο στα γρήγορα. Πρώην αθλητής εν οργάνης γυμναστικής στην εθνική ομάδα της Ελλάδος. Και όλα ξεκίνησαν ουσιαστικά αφού τελείωσε η καριέρα μου σαν αθλητής λόγω τραυματισμού. Προσπάθησα να ξαναπανέλθω, αλλά δυστυχώς δεν τα κατάφερα. Ίσως αν είχα και άλλο mindset τότε, ίσως τα κατάφερνα. Θα το συζητήσουμε και αυτό αν θέλετε αργότερα. Ναι, ευχαρίστως. Κάποια πράγματα που έμαθα και εγώ στην σταδιοδρομία μου σαν αθλητής. Τώρα, πώς εμπνεύστηκα? Ήταν ένας αθλητής που ήταν και αυτός στους Ολυμπιακούς Αγώνες και εγώ τότε τον παρακολουθούσα πολύ και είναι ο Νάιλ Βίλσον, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Είναι ένας έτσι από την Αγγλία. Είναι πολύ ωραίο τυπάκι έτσι ρε παιδί μου. Τον παρακολουθούσα αρκετά και είδα ότι αυτός με τον πατέρα του βάζει και τον πατέρα του μέσα στο content του, στα βιντεάκια του. Ναι. Και λέω ρε φίλε, κοίταξε να δεις, και εγώ και ο πατέρας μου είμαστε πλακατζίδες, κάνουμε χαβαλέ και τέτοια, γιατί να μην κάνουμε κι εμείς να ξεκινήσουμε? Το δικό σας. Ναι, το είχα αλλιώς στο μυαλό μου, αλλιώς εξελίχθηκε. Αυτό ήταν η πυροδότηση που σου μετάδωσε Ακριβώς. ο Νάιλ Βίλσον. Ναι, φίλε, ήταν πολύ ωραία. Πραγματικά τον ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί μέχρι και σήμερα συνεχίζω και κάνω. Είναι ένα χόμπι, εγώ το λέω χόμπι, δεν είμαι επαγγελματίας στον χώρο όπως στην ενόργανη γυμναστική, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Και μου αρέσει να βλέπω υλικό, δηλαδή να βλέπω κάποιον που προσπαθεί και. Σίγουρα. Μα νομίζω και εγώ ότι οι πλήστοι άνθρωποι που παράγουν το δικό τους περιεχόμενο είναι που επηρεαστήκαν. Δηλαδή κάποιον είδαν που κάνει, γνωστός και βάζει ωραίο περιεχόμενο. Και με τον δικό τους τρόπο, όπως και εσύ καλή ώρα τώρα, παράγεις υλικό. Και για να έρθω στο θέμα μας λίγο, θυμούμαι βλέποντας κάποια βιντεάκια τώρα που κάνω flashback στο μυαλό μου, διάφοροι που παράγουν υλικό, που είναι influencers. Ναι, μεν παράγουν έναν υλικό, αλλά κυρίως δίνουν σου την εντύπωση ότι είναι γιατί θέλουν το καλό σου πραγματικά, αλλά στην ουσία προμοτάρουν κάποια προϊόντα δικά τους, έτσι ώστε να δώσουν στον κόσμο ένα πιο αισθησιακό αποτέλεσμα στην ουσία. Γι' αυτά δεν πιστεύεις εσύ? Έτσι ειλικρινά δεν πιστεύω ότι δουλεύουνε, όχι καθόλου. Πιστεύω ότι το 95% είσαι εσύ που δουλεύεις. Ναι. Ωραία, αφού εσύ δουλέψεις, έχεις φτιάξει τη ρουτίνα σου όπως μιλήσαμε προηγουμένως, έχεις βάλει τη διατροφή σου. Και όταν λέω διατροφή δεν σημαίνει ότι θα χτυπιέσαι, δεν θα τρως σαλάτες και κοτόπουλα κάθε μέρα. Προφανώς θα έχεις μια ισορροπημένη διατροφή. Οπότε να φτιάξεις τη ρουτίνα σου, να έχεις τη διατροφή σου και να κάνεις προπόνηση, τότε ναι, μπορείς να πάρεις κάτι. Αν νιώσεις ότι το θέλεις, ότι χρειάζεται, ότι υπάρχει ένα μικρό boost που μπορεί να σε βοηθήσει. Αλλά άμα δεν τα κάνεις όλα αυτά, πιστεύω δεν υπάρχει λόγος και να μην πάρεις καθόλου δεν υπάρχει. Ναι.
Να σου πω το καλό, εσύ παίρνεις κάτι πρωτεΐνη ή κρατίνη? Εγώ παίρνω, ναι, μπορώ να μιλήσω γι' αυτό αν θέλετε. Ναι, παίρνω ΟΜΕΓΑ3, παίρνω μαγνήσιο L-threonate, θρεονητικό μαγνήσιο, με βοηθάει γενικά. Παίρνω ένα συμπλήρωμα κατά του stress και anxiety. Ασβακάνθα? Όχι, έπαιρνα ασβακάντα, αλλά σε κάποιους έχει στους 1 στους 5 είχε αρνητικό αποτέλεσμα. Όχι ότι αρνητικό, αλλά έδινε πολλή ενέργεια. Παράξενο, ναι, πώς αντιδρά ο οργανισμός. Άλλο κομμάτι αυτό. Εντάξει, να ξεκαθαρίσω ότι δεν είμαι διατροφολόγος. Εγώ αυτά τα παίρνω προσωπικά, γιατί έχω δει μετά από πολλά χρόνια ότι δουλεύει πάνω μου. Δεν το συνιστώ σε κανένα να το κάνει έτσι. Εγώ το λέω ότι εγώ τα παίρνω αυτά τα συμπληρώματα. Παίρνω πολυβιταμίνες, αλλά όχι μόνο D, zinc και C. Πρωτεΐνη, κρεατίνη. Με κύκλους εννοείται, δεν θα παίρνω ολόχρονα πρωτεΐνη και κρεατίνη, θα κόβω και θα ξαναρχίζω και το βράδυ μαγνήσιο biglycinate. Πολλά καλά. Ναι, βοηθάει πολύ στο recovery. Ναι, τα έχω μελετήσει όλα αυτά πριν να τα ξεκινήσω να τα παίρνω. Για μένα προσωπικά με βοηθάει πολύ. Ναι, σίγουρα και πιστεύω ότι γιατί έχεις έναν γενικά ρυθμένο πράγμα, επειδή έχεις και τη δουλειά σου, γυμναστική στον κόσμο, τη δική σου γυμναστική μετά στη συνέχεια, τους δικούς σου στόχους, τους δικούς σου αγώνες, οπότε για να επεξέλθεις στην ουσία χρειάζεται να πάρεις κάποια συμπληρώματα και να σε μπουστάρουν στην ουσία. Ότι οι fitness influencers διαμορφώνουν συγκεκριμένα πρότυπα σώματος που επηρεάζουν τον τρόπο που βλέπουν τον εαυτό τους. Η αλήθεια είναι ναι, πως το έχω παρατηρήσει αυτό. Και δυστυχώς, όπως είπαμε, πλέον όλοι έχουν πρόταση σε ένα τηλέφωνο, δηλαδή είτε 10χρονος είτε 13χρονος, οι οποίοι δεν καταλαβαίνουν και εγώ στη θέση τους, άμα έβλεπα ένα σώμα πολύ όμορφο, ας πούμε, πολύ ωραίο, θα ήθελα και εγώ να γίνω έτσι. Αλλά στην πραγματικότητα, δυστυχώς, επηρεάζονται πάρα πολύ νέοι από αυτό. Και εντάξει, δεν θα πω ότι φταίμε εμείς που κάνουμε content creation, δηλαδή που κάνουμε βιντεάκια. Αλλά ένας bodybuilder, ας πούμε, που δυστυχώς παίρνει αναβολικά γιατί ίσως χρειάζεται, δεν ξέρω, εκείνος. Αναγκαστικά στο άθλημα, ναι. Κάποιος νέος θα επηρεαστεί από το σώμα που έχει. Ακόμα και βάζω και τον εαυτό μου μέσα. Όταν σταμάτησε την όργανη και εγώ είχα δει, ας πούμε, Chris Bumster, μέχρι και σήμερα εγώ το θαυμάζω. Ναι. Ξέρεις το Chris Bumster? Ναι. Ακόμα και ο Ronnie Coleman. Και πραγματικά ήθελα να μοιάσω κι εγώ σε αυτά τα άτομα, αλλά κατάλαβα ότι δεν είναι αυτή η ουσία. Γιατί τι να το κάνεις ένα ωραίο σώμα, τεράστιο σώμα, εάν στην υγεία σου δεν είσαι καλά. Ακριβώς. Έτσι. Και τώρα που το λέμε, πολλοί νέοι τι θέλουν, θέλουν οι κοπέλες, έτσι δεν είναι. Οι κοπέλες δεν το θέλουν αυτό το σώμα. Εννοείται, μα όταν κινήσεις τόσο. Οι γυναίκες δεν θέλουν τόσο too much. Από την έμπνευση και πού ξεκινάει η σύγκριση. Λοιπόν, η έμπνευση πιστεύω τελειώνει στο γυμναστήριο και η σύγκριση ξεκινάει στο social media. Όταν ένας κάποιος κάνει προπόνηση στο γυμναστήριο, είτε κάποια, δεν έχει σημασία, τελειώνει όλα καλά, ας πούμε, και ήρθε η ώρα να πιάσει το τηλέφωνο, πάει σπίτι και την ώρα που πάει σπίτι βγάζει ένα βίντεο, ένα πολύ ωραίο σώμα, μπορεί να έχει παίξει και κάποια εφέ η κοπέλα ή ο άντρας που έχει βάλει το βίντεο, έτσι, και απευθείας τι γίνεται το μυαλό, αρχίζει και συγκρίνει, γιατί εγώ δεν είμαι έτσι, γιατί δεν έχω το σώμα που έχει αυτή, γιατί δεν έχω το σώμα που έχει αυτός, τι πρέπει να κάνω, καταλάβες. Ναι. Όπως είπαμε, το social media είναι και καλό, αλλά πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ, γιατί υπάρχει πάρα πολύ παραπληροφόρηση και πολλά βίντεο και φωτογραφίες δεν είναι αυτό που δείχνουν. Ακριβώς. Και θυμάμαι και το αναφέρει και ο κατατροπώνος καλεσμένος μας, ότι κάθε τι που ερευνάς στην ουσία, κάθε τι που βλέπεις στο διαδίκτυο, πάντα ερευνά το. Και είναι άλλο ένα πράγμα, δηλαδή μπορείς να δεις κάποιον που λέει κάτι και πρέπει να το κρατήσεις εσύ σε βάση έρευνα, μετά ψάξε το. Και νομίζω ότι εσύ σαν άτομα που παράγεις λοιπόν, η τύχη σου ποτέ είναι να... Γενικά θέλω βασικά να σου πω ότι ξέρεις, κάνεις μου καλό, ευχαριστώ για τον που έβαλες τώρα ή άλλαξε μου τη σκέψη μου σήμερα. Πολλές φορές και νιώθω χαρά, χαίρομαι που μπορώ και επηρεάζω άτομα να νιώθουν καλύτερα με τον εαυτό τους, να δώσουν στο κίνητο να πάνε να κάνουν έστω και μια έλξη, έστω και μια κάμψη. Για μένα αυτό είναι βασικά ο στόχος μου. Να προσπαθώ να προωθήσω τον κόσμο να κάνει γυμναστική. Βασικά θεωρώ ότι είναι διπλή χαρά, διότι βλέπεις ότι βοήθησες κάποιον άλλο, νιώθεις τη χαρά του, νιώθεις και εσύ χαρά, τότε πρόσφερες κάτι σε ένα άλλο. Σε κάτι θετικό να κάνει, όχι κάτι αρνητικό. Δηλαδή βοηθήσεις σε κάτι θετικό και είναι πολύ όμορφο θεωρώ το κομμάτι. Εννοείται, ναι.
γενικά στη ζωή σου να πεις κάτι κάποιου και να του αρέσει, χαίρεσαι, πόσο μάλλον να εκτιμήσεις το υλικό που παράγεις εσύ και προωθείς. Είναι πολύ σημαντικό. Φτάνουμε στο συμπέρασμα ότι πολλές φορές το υλικό που προωθείται στα media είναι αυθεντικό πολλές φορές. Δυστυχώς ναι. Ναι. Δεν το λέω ότι το κάνουν όλοι. Ναι. Αλλά για να θες να τραβήξεις τον άλλο, μπορεί κάποιος να πιστεύει ότι πρέπει να βάλω παραπάνω μυϊκή μάζα, μπορεί να βάλω κάποιο edit, ψεύτικο εφέ, ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Υπάρχουν πολλές παρερμηνίες. Ναι, ακριβώς. Και έφερες τη μεγαλύτερη. Καλή ερώτηση. Πιστεύω ότι αυτό το να παράγει ο άλλος να λέει ότι είναι φυσικός ενώ αναβολικός. Ναι. Αυτό νομίζω για μένα είναι το χειρότερο. Ή ας πούμε και σε γυναίκες έχω δει ότι φτιάζεται, δεν ξέρω πώς το κάνουν. Να κάνουν τόσο όμορφες, να τα βάλουν τόσο πολλά εφέ και στην τελική καμία σχέση. Ναι. Και στις γυναίκες το βλέπω πολύ αυτό. Εννοείται. Αυτό δεν θέλω να υπάρχει, δηλαδή να είναι ο κόσμος αληθινός, λίγο παραπάνω αληθινός. Χάνεται η αυθεντικότητα κατά πολύ. Ναι. Υπάρχει ένα άλλο πράγμα που πιστεύουμε ότι κάνοντας ένα scroll στο κινητό μας θα μας κάνει να νιώσουμε καλύτερα, που όντως θα μας κάνει να νιώσουμε καλύτερα, θα μας αυξήσει την ντοπαμίνη μας, αλλά το πρόβλημα ποιο είναι? Την ώρα που εγώ θα αφήσω το τηλέφωνο θα γίνει ένα spike και θα πέσει η ντοπαμίνη μου. Ενώ όταν βγεις έξω για περπάτημα, ας πούμε, θα αυξήσει την ντοπαμίνη σου και θα ρυθμίσει το στρες σου. Ισορροπημένα. Ναι. Αυτό δεν το καταλαβαίνει ο περισσότερος κόσμος. Δεν είναι κακό να κάνεις scroll, αλλά αυτό που για μένα, ας πούμε, που το έχω δοκιμάσει και έχει δουλέψει, είναι το να έχω ώρα συγκεκριμένη που θα κάνω. Που θα είμαι στο τηλέφωνο ή που θα κάνω content creation. Ας πούμε, τελείωσα τις δουλειές μου από τις 8 το βράδυ που σχόλασα μέχρι τις 9 το βράδυ, μία ώρα, θα είμαι στο τηλέφωνο, θα είμαι στο laptop, τέλος. Ναι, χρειάζεται να βάλεις ένα πρόγραμμα στην ουσία. Μπράβο. Ναι. Κατάλαβες, κάνω 2 φορές την εβδομάδα στήθος, ας πούμε. Ναι. Εσύ θα το δεις αυτό, θα δεις που υστερείς. Θα μιλήσεις με τον coach σου, θα δεις με τον προπονητή σου θα μιλήσεις, να δεις που υστερείς και να το δουλέψεις πάνω του. Αλλά είδα, που το υλικό που βάλεις εσύ, είδα ας πούμε το ακραίο μου, είδα προχτές που βάλες έναν άνθρωπο που φαίνεται 40-50 χρονών που έκαναν κάμψεις, πώς λέγεται το ίδιο της κάμψεις αυτών. Tricep extensions. Αυτό ήταν... Και με φυλά κιόλας. Ναι, πολύ εντυπωσιακό, δηλαδή. Ναι. Κάνε τα τέτοια νέτα, ρε. Μια σκήση που κάνεις κάμψη και κομπάς με τον ώμο σου, σηκώνεσαι πάνω. Που είναι δύσκολη ασκήση για την κάμψη και κάντε χαλαρά ρέψω άνθρωπος, ήταν εντυπωσιακό. Τώρα που το πες θέλω να κάνουμε ένα podcast με εκείνον. Ο άνθρωπος είναι μηχανή πραγματικά, έχει 1,5 χρόνο που κάνουμε, είναι 50 κάτι χρονών και ξεκινήσαμε πριν 1,5 χρόνο, έχει δει τρελό αποτέλεσμα. Και εγώ και αυτός έχουμε ρίξει πολύ σκληρή δουλειά και ναι, θα ήθελα να κάνω και ένα podcast μαζί του εγώ. Το μεταξύ το οργανώνουμε τώρα την επόμενη εβδομάδα να έρθει από εκεί από το σπίτι να το δω. Γιατί αυτό πιστεύω είναι ένα πολύ μεγάλο κίνητο, ειδικά στην Κύπρο. Να το δει κάποιος, να το δει ο κόσμος γενικά. Θα το δει εγώ και λέω wow. Ναι. Πόσο πάντα θα δεις που είσαι ένας συνομιλικός του που έγινας λόγω της ηλικίας ή λόγω της δουλειάς. Λόγω της δουλειάς. Ναι. Αλλά μπορεί, και ένας πιο μεγάλος μπορεί να πετύχει τους στόχους, είναι απίθανο. Οπωσδήποτε, παιδιά, όλοι μας μπορούμε να κάνουμε προπόνηση, όλοι μας μπορούμε να βρούμε χρόνο. Πέρα το ότι λέμε ότι δεν έχουμε χρόνο, από τη στιγμή που κάνεις scroll στο διαδίκτυο σημαίνει ότι μπορείς να... Εννοείται ακριβώς, είναι το που λέμε πριν. Εγώ, ας πούμε, πολλοί γονείς φέρνουν τα παιδιά τους, δεν έχω χρόνο κύριε Αντρέα, δεν έχω... Ωραία, αφήνεις το παιδί σου μία ώρα. Τι κάνεις εκείνη τη μία ώρα, κάθεσαι έξω, πίνεις καφέ, μιλάς με τους γονείς και σκρολάρεις. Δεν πας πάνω να κάνεις κανένα... Έχουμε 2 χώρους. Κάτω είναι της ενόργανης και πάνω έχει φίλους. Δεν πας πάνω να κάνεις λίγο προπόνηση, λίγο διάλογο. Κάτι. Άρα νομίζω είμαστε και λίγο ξέρεις ο άνθρωπος, λίγο δικαιολογίες με την ώρα, δεν είναι κακό. Και στην κουλτούρα μας νομίζω. Ναι, γενικά ο άνθρωπος ξέρεις, του αρέσει να... Δεν είναι κακό να διαμαρτυρηθείς, να πεις, γιατί ουσιαστικά ρίχνεις το στρες σου κάτω. Ναι. Αλλά να βάλεις και τη δουλειά λίγο. Ακριβώς. Εσύ οι πελάτες σου, οι αθλούμενοι σου, περισσότεροι είναι νέοι ή είναι ενήλικες? Τώρα μιλάς για το κομμάτι του online coaching. Το online coaching. Ναι. Οι περισσότεροι είναι μεγάλοι άνθρωποι. Ναι. Και θα σου πω γιατί το πιστεύω. Γιατί πιστεύω γίνεται αυτό. Γιατί ξέρουν τι θέλουν. Ναι. Όλοι είναι πάνω από 40 χρονών. Γιατί ξέρουν τι θέλουν. Έχω δοκιμάσει να κάνω και με νέους, αλλά ξεκινάνε και σταματάνε. Ναι. Πάνε πίσω σε βάρη, πάνε πίσω σε... Εντάξει, δεν είναι κακό, τουλάχιστον κάνει κάτι.
Αλλά πιο μεγάλος, εννοείται, αλλά πιο μεγάλος ξέρει τι θέλει ακριβώς, έχεις δίκιο σε πολλές. Ναι, έχει περάσει πολλά στη ζωή του, Ναι. ξέρει τι δουλεύει πάνω κάτω, τι δεν δουλεύει για εκείνον. Είδε πώς δουλεύω κι εγώ. Ακριβώς. Και απορρίπτει λένε το μύθο ότι μόνο οι νέοι επηρεάζονται ή βλέπουν στο διαδικτύο πράγματα. Όμως έχουμε σε εσένα σαν παράδειγμα ζωντανών που έχεις πελάτες που σε είδαν μέσω του Instagram που μεγάλοι. Το είναι σημαντικό να το αναφέρουμε, είναι αλήθεια. Ναι. Προσπαθώ όσο μπορώ να είμαι αληθινός. Αυτό είναι το σημαντικό, να είσαι αληθινός. Ο κόσμος μπαίνει και βλέπει ένα αποτέλεσμα και λέει wow, είναι τυχερός. Ή έχει τα γονίδια, genetics. Ποια γονίδια ρε φίλε, είμαι ένα 87, είμαι ένα 86 ύψος, είμαι 80 κιλά, τι γονίδια, για να κάνω κάμψη κατακόρυφο σε ένα χέρι μου πήρε 3 χρόνια. Ποια γονίδια ρε μπρο. Ακριβώς. Παρά ότι έκαναν όργανοι, ναι, οκ. Είχα μια βάση, προφανώς. Αλλά ρε φίλε, άλλο κομμάτι. Το θέμα ότι όταν έκανα όργανα δεν ήμουν τέτοιο ύψος, εγώ ήμουν κοντός. Α, έτσι πιο μικρός. Ναι, επειδή σταμάτησα ψηλός απότομα. Αυτό είναι γεγονός, ισχύει. Επειδή σταματάς την οργάνωση ψηλώνεις από το. Όχι, απλά έτυχε σε μένα αυτό. Okay. Δεν ισχύει ότι τα παιδιά μένουν κοντά. Είναι αθλητές που επιλέγουν τους αθλητές τους να είναι κοντά τα παιδάκια για να μπορούν να. Νομίζω βολεύει στην Βολεύει πάρα πολύ. Βολεύει πάρα πολύ. Αλλά θα σου πω τώρα ένα 86 ύψος, να κάνω κατακόρυφο στο ένα χέρι, πού είναι η τύχη, ρε φίλε. Τρελό. Ή να κάνω ψαράκι, ας πούμε. Ψαράκι plants ή front lever μπροστά που είπες, που ανέφερες. Δεν υπάρχουν τύχη σε αυτά. Τους άνθρωπους γενικά είναι μόνο η γυμναστική που αναφέρουμε, για την υγιεινή ζωή, για την καλή ζωή και η διατροφή είναι σημαντική. Εγώ κάποια διατροφή συγκεκριμένη, π.χ. διαλυματική είναι κάτι. Διαλυματική νηστεία την έκανα 16 ώρες fasting και 8 ώρες φαγητό. Δουλεύει εξαιρετικά για κάποιον που κάνει καλλισθενική, για κάποιον που κάνει ασκήσεις με το βάρος του σώματος. Ναι, βοηθάει στο να. Γενικά βοηθάει, εμένα προσωπικά με βοήθησε. Πλέον δεν το κάνω. Δεν δουλεύει γιατί δουλεύω πολύ μες στη μέρα μου, έχω πολλά meetings. Εντάξει, δεν είναι. Τη διατροφή ακολουθώ μια συγκεκριμένη διατροφή που δουλεύει πάνω μου. Δεν σημαίνει όμως ότι επειδή αυτή η διατροφή δουλεύει πάνω μου θα δουλέψει και για εσάς. Ακριβώς. Ναι. Εντάξει, γιατί πολλοί με ρωτάνε, μπορώ να κάνω τη διατροφή που κάνεις εσύ. Δοκίμασέ την. Ακριβώς. Αλλά δεν σημαίνει ότι θα κάνεις την ίδια από μένα. Η απάντηση είναι ότι μπορείς να δοκιμάσεις βασικά. Μπορείς να δοκιμάσεις, ναι, εννοείται. Μπορείς να δοκιμάσεις. Βλέπω πάρα πολλούς εκεί έξω να το παίζω διατροφολόγοι και να μην έχουν ιδέα. Ή να το παίζουν προπονητές και να μην έχουν ιδέα. Ναι. Δεν λέω, τουλάχιστον έχει μια εμπειρία. Δούλεψε το πάνω σου. Και μετά μοιράσου, πες ότι δουλεύει αυτό. Ακριβώς. Αλλά πώς μπορώ να σου πω τώρα, εγώ τρώω ας πούμε ανανά με blueberries το πρωί και ginger, μπορώ να σου πω ότι αυτό δουλεύει για σένα. Όχι. Αλλά δεν το κάνω πώς να το δείτε, ακριβώς, ναι. Είναι να προσπαθήσω να σε πείσω ότι αυτό δουλεύει για εσένα. Μπορείς να πεις να δοκιμάσω αυτό το πράγμα, δηλαδή ότι θα ρίξεις για αυτήν τη διαφορά. Κλείνοντας, Ανδρέα, αρχικά να σε ευχαριστήσω που είσαι σήμερα μαζί μας και να ήθελα έτσι να μας πεις τι είναι ένα μήνυμα που θέλεις να περάσεις στον κόσμο, ως έναν κίνητρο, κάτι που πιστεύεις εσύ που θεωρείς ότι είναι ωραίο να πούμε στον κόσμο έξω. Τι θα τους έλεγες? Να πιστεύετε στον εαυτό σας, να μην κρίνετε και να μην βλέπετε δεξιά και αριστερά το τι κάνουν οι άλλοι, αλλά να βλέπετε τον εαυτό σας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Να έχετε ένα ρυθμισμένο ύπνο, μια ισορροπημένη διατροφή, να γυμνάζεστε, αλλά και το κυριότερο από όλα να πιστεύετε στον εαυτό σας. Και πιστεύοντας αυτό, δηλαδή πιστεύοντας στον εαυτό σου, χωρίς να βλέπεις τους άλλους και να προσπαθείς να εξελίσσεσαι εσύ προσωπικά καθημερινά, χωρίς να συγκρίνεσαι με δεξιά και αριστερά με κάποιους άλλους, πιστεύω θα φτάσεις εκεί που θέλεις και πιο ψηλά. Ακριβώς. Πάρα πολύ όμορφο μήνυμα. Αυτό. Λοιπόν, παιδιά, κλείνει η εκπομπή, κλείνει αυτό το podcast. Ευχαριστούμε ξανά πάρα πολύ τον Αντρέα που ήρθε στον χώρο μας. Είμαστε ο Νερός και Μιλτιάδης από την ομάδα Scrolling for Health και τα νέα στη συνέχεια στο επεισόδιο.